Ανεβάζω την εργασιακή μου ενέργεια. Πάρα πολύ σημαντικό. Σκεφτείτε εδώ μια κλίμακα από 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και εδώ 10. Στο 0 είναι ο Μπόζο. Είναι ο τύπος ο οποίος είναι επαγγελματίας τεμπέλης, εντάξει, ο παππούς μου, τέτοιο, εμείς είμαστε 3 γενιές τεμπέληδες. Ωραία. Αυτός ο οποίος δεν έχει καθόλου ενέργεια. Βαριέται που βαριέται. Ποιος είναι στο 5? Το 5 είναι αυτό που λέω εγώ, το σύνδρομο του δημόσιου υπαλλήλου. Δεν σημαίνει ότι όλοι οι δημόσιοι υπαλλήλοι είστε έτσι, αλλά το 5 είναι θα κάνω αυτό που πρέπει να κάνω ίσα-ίσα για να πω ότι το έκανα. Θα βάλω την ενέργεια ίσα-ίσα αυτή που χρειάζεται. Το 10 τι είναι? Στο 10 είναι αυτό που μου αρέσει να λέω εγώ, το απόλυτο πλεονέκτημα. Στο 10 έχεις τέτοια ενέργεια, έχεις τέτοια σιγουριά, το επίπεδο της σιγουριάς σου, η ενέργεια που εκπέμπεις, σου δίνει ένα απίστευτο πλεονέκτημα που μαγικά πράγματα συμβαίνουν. Έχετε δει ανθρώπους στον αθλητισμό, οι οποίοι κάνουν απίθανα πράγματα και λες πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Έβαλε γκόλ, έβαλε καλάθια αυτό και μπαίνουν όλα ξαφνικά μέσα. Ή μπορεί να το έχετε συναντήσει στην εργασία σας. Μπορεί να έχετε δει ανθρώπους οι οποίοι βγάζουν ακριβώς αυτό το αποτέλεσμα. Έχει σχέση λοιπόν με την εργασιακή ενέργεια. Την ενέργεια που θα βάλεις άσχετα με το χρόνο που θα βάλεις. Άλλο η εργασιακή ενέργεια, άλλο ο χρόνος που θα βάλεις στην εργασία σου.